Ένα μικρό βίντεο για το πώς δουλεύουν οι αναρτήσεις αερίου λαδιού. Όταν λέμε αερίου, στην ουσία μιλάμε για αέρα, είτε άζωτο. Εδώ μέσα λοιπόν, όπου βρίσκεται το έμβολο, είναι ο σωλήνας. Εδώ μέσα βρίσκεται το έμβολο και ανεβοκατεβαίνει, έτσι. Ο σωλήνας αυτός επικοινωνεί με το δοχείο, το οποίο δοχείο έχει μέσα λάδι, αλλά έχει και κάτι άλλο σημαντικό. Έχει και αυτό εδώ, το οποίο είναι η τάπα στην ουσία. Αυτό εδώ λοιπόν μέσα είναι κενό, έτσι. Έχει εδώ βαλβίδα που από εδώ φουσκώνει. Αυτό εδώ δηλαδή μέσα όταν βάζει τη βαλβίδα φουσκώνει. Αυτό είναι που βάζει στην ουσία εδώ μέσα τον αέρα ή το άζωτο. Αυτό λοιπόν μπαίνει μέσα στο δοχείο και ενώ βρίσκεται το λάδι μέχρι εδώ περίπου ή μέχρι εδώ ανάλογα, όταν φουσκώνεις τον αέρα τη σαμπρέλα, αυτή φουσκώνει μέσα και συμπιέζει το λάδι προς τα κάτω, με αποτέλεσμα αυτή η συμπίεση να μεταφέρεται από το δοχείο στον κυρίως θάλαμο του εμβόλου. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν το έμβολο λειτουργεί με απόσβεση αλλά και με επαναφορά, έτσι. Εάν βάλουμε μόνο λάδι χωρίς αέρα μέσα, το έμβολο ναι μεν θα πηγαίνει κάτω, αλλά δεν θα επανέρχεται πάνω. Αυτή είναι η διαφορά, όσο λάδι και να βάλεις. Οπότε παιδιά, οι αναρτήσεις αυτού του είδους δεν έχουν να κάνουν μόνο με το εάν έχουν λάδι μέσα. Φυσικά παίζει ρόλο και η ποσότητα του λαδιού. Έχουν να κάνουν και με το αν υπάρχει αέρας μέσα στη σαμπρελίτσα. Αν δεν υπάρχει αέρας, γίνεται μισή δουλειά. Υπολειτουργούν. Γιατί? Επειδή αυτό εδώ είναι χωνευτό, έτσι, και κλείνει από πάνω με την ασφάλεια, αυτό από τους κραδασμούς ή για διάφορους λόγους μπορεί σιγά σιγά να χάσει τον αέρα. Και εσείς να μην το καταλάβετε ποτέ, γιατί οι αναρτήσεις όταν έχουν και τα ελαττήρια, δεν το καταλαβαίνεις άμα δουλεύουν σωστά ή όχι. Όμως άμα χάσει τον αέρα και εσύ έχεις την ανάρτηση εδώ πέρα που παρόλα αυτά είναι ok από λάδια, αυτό που θα κάνει είναι το έμβολο να σκάσει προς τα κάτω και να μην έχει επαναφορά. Οπότε πάλι δεν δουλεύει σωστά η ανάρτηση. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό, έτσι. Οι αναρτήσεις στις σκέτες που δεν έχουν ξεχωριστό δοχείο έχουν μέσα τον αέρα που γίνεται κατά την συναρμολόγηση. Πρεσάρεις πάνω κάτω το έμβολο και μαζεύει αέρα. Αυτό το έχει ξεχωριστά. Αυτή είναι η διαφορά μεταξύ των αναρτήσεων με ξεχωριστό δοχείο με τις άλλες που δεν έχουν τίποτα. Και αυτές φυσικά είναι καλύτερες, έτσι. Γιατί παίζεις και με τον αέρα, παίζεις και με την ποσότητα λαδιού. Εδώ πέρα συμπληρώνεις το λάδι. Φυσικά δεν είναι ότι απλά ανοίγεις και συμπληρώνεις λάδι. Πρέπει να δουλέψει η ανάρτηση, να τραβήξει μέσα από την αναρρόφηση. Υπάρχει μια διαδικασία, έτσι. Αλλά έτσι λειτουργούν αυτές οι αναρτήσεις και αυτά είναι εδώ τα κόλπα που έχουν και φυσικά έχουν και άλλη μία βίδα εδώ πέρα όταν θες στην αρχή να πας να τις αδειάσεις. Γενικότερα αυτού του τύπου οι αναρτήσεις δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο, έτσι. Δεν μιλάω τώρα συγκεκριμένα μόνο με τις YSS, γενικότερα. Λοιπόν, ελπίζω να σας κατατόπισα και σε αυτό. Έτσι ακαδημαϊκά να γνωρίζετε, δεν είναι ανάγκη να είσαστε και ιδιοκτήτες, έτσι. Αυτά, όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, πολύ ευχαρίστως.